Οπ. Εδώ μου δείχνει το βουνό απέναντι. Πάω στην κορυφή, βλέπετε. Απέτυχε. Βλέπετε είναι η πραγματική εικόνα με τη θερμική. Λογικά άμα το χτυπήσω πρέπει να αλλάξει. Μεταφέρετε όπου θέλετε. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί σε θερμική κάμερα. Το πακέτο όπως το βλέπετε έτσι μου το έστειλαν. Και χωρίς να βραδυπορούμε βγάζουμε το κουτί. Έχει ωραίο χρώμα, πορτοκαλί. Εδώ βλέπετε τα στοιχεία. Και πάμε γρήγορα να το ανοίξουμε. Να μην το έχω και ανάποδα. Έχει ένα κάλυμα ωραίο, όπως έχουν τα γλυκά. Και βλέπετε εδώ το φοβερό αυτό εργαλείο τύπου James Bond. Σας θυμίζω ότι έχει 1200 μέτρα μετρητή απόστασης. Αρχίζουμε από τα εύκολα. Το καλώδιό του. Κάποιες βίδες. Αυτό είναι για να ανοίγει η κάρτα. Προφανώς ένα κατσαβιδάκι. Θα δείτε μετά τι χρειάζεται. Ο φορτιστής. Να μην βλέπετε τις χερούκλες μου. Ο φορτιστής. Και πάμε στο κυρίως πιάτο. Αν και το περίμενα χοντρό, είναι ένα πολύ βολικό κινητό. Βλέπετε εδώ την μπροστινή του πλευρά, πλαϊνή, πάνω με τον τρομερό μετρητή, η απέναντι πλευρά, η κάτω πλευρά που είναι η φόρτιση. Θήκη για να κρεμιέται. Η πίσω πλευρά είναι πανέμορφη, θερμική, φακός, οι δύο κάμερες και αυτό το υπέροχο μοβ πράγμα μπροστά που πρέπει να είναι φακός, υποθέτω. Δεν μπορείτε να το πιάσετε, μόνο βλέπετε έχει μια υπέροχη αίσθηση, απαλή σαν βελούδο. Το ανοίγουμε, βλέπετε εδώ τις διατάξεις των κουμπιών. Καθώς ανοίγει δείτε το γύρω γύρω. Είχα τρομάξει όταν το παράγγειλα γιατί είχα στο νου τη μεγάλη μπαταρία, αλλά ένα πανέμορφο, πολύ βολικό κινητό στο χέρι. Καθώς ανοίγει να σας δείξω αυτό εδώ που είναι το λουράκι που το βάζει στη μία πλευρά εδώ για να το κρατάς από εδώ. Και πάμε τη βόρτα μας στο χωράφι καθώς θα ανοίγει. Πατάμε το start. Και ανοίγει το καταπληκτικό Fossibot. Συνταρακτική το ξεκίνημα. Πάμε κατευθείαν στη θερμική. Βάζω φωτεινότητα τέρμα. Υπάρχει ένα privacy policy. Ανοίγει. Και βλέπετε να ανοίγει η θερμική. Είναι και νύχτα, ταιριάζει. Συνεχίζουμε να περπατάμε στο χωράφι. Μας λέει ότι για να βελτιώσετε την ποιότητα του ύματος υπάρχει το μπορούμε να αλλάξουμε. Γίνεται με το χέρι. Λοιπόν, εδώ είναι. Το πρώτο περίεργο που βλέπουμε είναι ότι δεν πιάνει όλη την οθόνη. Ο αισθητήρας είναι αυτός. Πάντα να ξέρετε είναι ο καθρέφτης θερμική. Είναι ήδη σούρουπο. Βλέπω ζωντανή, δονούμενη εικόνα. Να δω αν καλυμπράρεται με το χέρι.
Ναι. Εδώ είναι το αυτόματο καλυμπράρισμα. Εδώ αλλάζει σε λεπτομέρεια που δεν τη θέλουμε. Είναι πάρα πολύ έντονη. Προτιμώ το θερμικό σκέτο. Εδώ βλέπετε είναι η πραγματική εικόνα με τη θερμική. Λογικά άμα το χτυπήσω πρέπει να αλλάξει. Μεταφέρετε όπου θέλετε. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί σε θερμική κάμερα κινητού. Πάει όπου θέλουμε αυτό. Δεν γίνεται αντίστροφα. Το πατάω, φεύγει. Πατώντας αυτό εδώ το πλήκτρο λέει Super Eye. Μία ενόχληση είναι ότι ανοίγει συνέχεια η αυτόματη ρύθμιση, το Calibrate. Πάμε στο Fusion Calibrate. Είναι στο Super Eye. Να βγάλουμε το Super Eye. Privacy Notice πάλι. Βάζουμε τα όργανα μέτρησης απάνω. Hot, cold. Αυτά πρώτη φορά τα βλέπουμε σε θερμικές. Προβληματίστηκα πριν το πάρω. Θέλω να παίρνω μόνο κινητά τα οποία έχουν κάτι να δείξουν και να κάνουν. Εδώ βλέπετε έχει hot, cold, point και sender. Έχουν μείνει όλα μέσα. Εδώ είναι οι παράμετροι. Θερμοκρασία περιβάλλοντος. Παλέτες. Πάμε στις παράμετρες πάλι. Το 0.97 είναι μια μέση αίσθηση επιφάνειας. Είναι αυτό που λέει emissivity. Σου έχει να διαλέξεις κάτι τέτοιο, το έχουμε δει μόνο στο Guardian. Βλέπετε έχεις να διαλέξεις ανθρώπινο δέρμα, τσιμέντο. Πρωτοφανές έχει και εκτυπωμένη πλακέτα, κύκλωμα, printed circuit board, κεραμικά, λάστικο, όλα αυτά που βλέπετε εδώ είναι συγκλονιστικό. Απόσταση, πάει μέχρι 3 μέτρα. Επίπεδο επιφάνειας, επίπεδο εύρος θερμοκρασίας. Μονάδα μέτρησης, διανομή χρώματος. Έχει πρωτοφανή πράγματα, δεν τα γνωρίζω όλα. Υψηλή θερμοκρασία. Ένα ενοχλητικό που βλέπω, αλλά φαντάζομαι θα ρυθμίζεται, είναι ότι κάνει συνεχώς autofocus. Για να δούμε, πιάνει το φεγγάρι εκεί πάνω. Το πιάνει μια χαρά. Είμαι ενθουσιασμένος από αυτά τα πράγματα. Κάπου θα πρέπει να βγαίνει. Ορίστε. Έβγαλα το Super IR, αυτό πρέπει να είναι. Παίζουμε κατευθείαν με την απλή κάμερα. Δεν είναι μπροστά, πρέπει να είναι συνήθως νάτι. Πολύ καλή. Να ξέρετε ότι σε αυτά τα κινητά λαβαίνει μέρος λογισμικό AI και βελτιώνει την εικόνα. Το Samsung που έχει πολύ καλή κάμερα, είναι σκοτεινό, κοιτάξτε μέσα από το F115. Η νυχτερινή, θα τη δούμε να μας πιάσει νύχτα εδώ, βίντεο. Το βίντεο που τραβήξαμε. Τι άλλο να δούμε εδώ στην κάμερα. Εννοείται ότι ό,τι θέλετε, το σβήνω κιόλας, ό,τι θέλετε μπορώ να το κάνω για σας. Έχει τα γνωστά, φώτο, πορτρέτο, 50 MP. Βλέπετε όλες αυτές τις επιλογές που έχει. Να βρούμε αμέσως το μετρητή απόστασης. Τώρα το βλέπω μαζί σας. Γι' αυτό κάνω αυτή τη δουλειά. Όχι δουλειά, αυτή την απόλαυση, αυτή την ευχαρίστηση, να βλέπουμε μαζί τα κινητά. Ψάχνω να βρω
τον μετρητή απόστασης. Αν το βρείτε, νάτος. Πήγα να σας πω, αν το βρείτε να μου πείτε. Λοιπόν, εδώ θα έχει να καλυμπραριστεί το τηλέφωνο. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό σε μετρητή, μια στιγμή γιατί μας έκλεισε. Λοιπόν, βλέπετε εδώ έχει απόσταση, επιφάνεια, πυθαγόριο κάτι και όγκος. Πάμε στην απόσταση. Λοιπόν, το βάζω απέναντι. Το συγκλονιστικό είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Λοιπόν, θα το βάλω στο βουνό απέναντι. Λοιπόν, βλέπετε ότι δείχνει το βουνό. Εντάξει, να το βουνό. Κοιτάξτε. Οπ. Εδώ μου δείχνει το βουνό απέναντι. Πάω στην κορυφή, βλέπετε. Απέτυχε, ίσως γιατί κουνιέμαι. Μετράει. Πάμε σε κάτι πιο κοντινό. Εδώ βλέπετε κάτω. Αυτό το μέτρησε 6,2. Πάμε στα περνάρια απέναντι. Χαμηλά. Βλέπετε. Περνάρια χτυπάω. Τα περνάρια τα μέτρησε μέχρι εκεί 93,10 μέτρα. Πάμε πάλι στο βουνό. Μήπως το βουνό είναι πάνω από 1300 μέτρα. Πιθανότατα. Πάμε σε αυτό το βουνό που φαίνεται εκεί. Το βλέπουμε εδώ. Αυτό εκεί. Βλέπετε. Ή κάτι πρόβλημα υπάρχει, ή αυτά τα βουνά είναι πάνω από 1200 μέτρα. Πάμε σε αυτό εκεί το περνάρι. Το περνάρι το πιάσε. 51 μέτρα έχω δει, 93 μέτρα έχω δει, 1400 δεν έχω δει. Πάμε σε ένα πιο κοντινό βουνό. Μ' αρέσει αυτό το κινητό. Λοιπόν, πάμε σε αυτό το βουνό εκεί. Λοιπόν, κάτι άλλο έπιασε γιατί βγάζει 32 μέτρα κάποιο κλαδί ελιάς. Προχωράμε λίγο προς τα εκεί. Πήγα να πω πάνω στο βουνό εκεί, όπως λέγει ένα τραγουδάκι, είναι εκκλησιά ερημική. Υπάρχει μια εκκλησία στο βουνό. Να βρούμε ένα άνοιγμα, να αντιμετρήσουμε την απόσταση. Περπατάμε σε ένα χωράφι, το οποίο τυχαίνει να είναι και πατρογονικό. Αισθάνομαι πιο άνετα εδώ για να μην λένε ποιος είναι αυτός ο βλαμμένος που γυρίζει με τον εξοπλισμό και το κινητό. Προσπαθούμε να βρούμε ένα άνοιγμα να φαίνεται η εκκλησία. Ας δούμε αυτό το σπίτι εκεί. Το βλέπετε το σπίτι. Θέλω να μετρήσω αυτό το σπίτι εκεί. Λοιπόν. Μετράει ότι βλέπει η οθόνη του. Δεν μετράει μακριά. Δεν ξέρω, ίσως κάποια ρύθμιση να βγω, να ξαναμπω, να πατήσω οδηγίες, αν και βαριέμαι.
Λοιπόν, να εκκλησία. Βλέπω ένα άνοιγμα εκεί. Λοιπόν, να η εκκλησία μας. Τώρα, πώς βλέπει η κάμερά του εκεί, δεν ξέρω. Ορίστε η εκκλησία. Πατάω, βλέπετε κι εσείς. Την εκκλησία την πιάνει, είναι στα 196 μέτρα. Όχι, κάτι άλλο έπιασε. Αν πάω πιο πάνω στο βουνό, βγαίνω και ξαναμπαίνω. Κλείνω την εφαρμογή, ανοίγω πάλι, πατάω μήκος. Αυτά ήταν 3, δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, στοχεύω το βουνό απέναντι, την εκκλησία που είναι σημείο αναφοράς, τι φαίνεται. Μένω ακίνητος. 125 μέτρα. Δεν νομίζω ότι είναι 125 μέτρα μόνο μέχρι την εκκλησία. Πάμε στα σπίτια δίπλα. Δεν μετράει μακριά. Τα δέντρα απέναντι τα μετράει, αλλά 1200 μέτρα δεν βλέπω να μετράει. Έχω βρει μέχρι 90 μέτρα, παραπάνω δεν μετράει. Φεύγουμε από εδώ, μια απαγοήτευση. Πάμε στο αγαπημένο μου YouTube να ακούσω ήχους. Να βρούμε κάτι ελεύθερο φυσικά. Και για πιο ασφάλεια θα βάλω το κανάλι μου. Συγχωρέστε με. Έβαλα Drukgyal Furor, μπράβο. Ωραία. Εδώ είμαστε. Να βρούμε κάτι με ήχο. Εδώ οι γάτες. Τέρμα ήχος. Λοιπόν, προσπαθώ να βρω τα μεγάφωνα. Νομίζω ότι είναι εδώ, μ' αρέσει. Όλο αυτό εδώ είναι μεγάφωνα και μ' αρέσει πολύ. Ναι, είναι μεγάφωνα. Ο ήχος είναι πάρα πολύ καλός. Μ' αρέσει. Αυτά είναι τα ηχεία εδώ. Κρίμα που δεν έχουμε νερό να το βάλω μέσα. Πάμε για άλλο βίντεο. Συγχωρέστε με, δεν έχω νερό. Φεύγω από εδώ γρήγορα. Η ταπετσαρία κινούμενη και αυτή η εργοστασιακή μορφή με τις πόρτες που ανοιγοκλίνουν θυμίζει την 8849 UniHz. Πάμε να δούμε κάποιο άλλο να έχει εδώ τα εργαλεία. Συνηθισμένα, το ραδιόφωνο να δούμε
Θέλει ακουστικά? Ναι, δεν θέλει ακουστικά, το ραδιόφωνο μου αρέσει. Δεν ξέρω γιατί δεν δουλεύει. Δεν μας ήρθε μήνυμα για ακουστικά. Πάμε πάλι στο ραδιόφωνο. Ναι, δουλεύει χωρίς ακουστικά. Μ' αρέσει. Τι άλλο να σας δείξω, ρε παιδιά? Εννοείται ό,τι θέλετε μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα. Ψάχνω αυτό. Εργαλειοθήκη. Λοιπόν, υψόμετρο, πηξίδα. Πάτησαμε λάθος. Εδώ μετράει το χώρο. Πάμε πάλι στα εργαλεία. Πάμε πάλι στα εργαλεία τα οποία τα χάσαμε. Ναι, εδώ είναι. Πάμε στην πηξίδα. Ωραία. Να δούμε, ναι, δουλεύει. Στην κεφαλονιά που είμαι ακριβώς ο βορράς είναι εκεί. Τι άλλο έχει? Μεγεθυτήρας, αλάρμ. Μάλιστα. Τι άλλο έχουμε εδώ? Το οικοδομικό βαρύδι, προτράκτορας, πεδόμετρο. Τίποτα ενδιαφέρον. Το μόνο ενδιαφέρον από εδώ είναι η πηξίδα και ευτυχώς έχει βαρόμετρο. Μπράβο. Τα βαρόμετρο αυτό το χρησιμοποιεί και 8849, είναι πολύ καλό, πολύ ακριβές. Βαρόμετρο, υψόμετρο, πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Τρώγομαι με το αποστασιόμετρο. Θέλω να δουλεύει. Θα επανέλθω. Λοιπόν, πάμε στην άκρη του χωραφιού. Ναι, 112 μέτρα. Ίσως επειδή είναι βράδυ. Έτσι. Μόνο εκεί μπορώ να το αποδώσω. Τα βουνά αυτά απέναντι νομίζω είναι κάτω από 1200 μέτρα. Επειδή έχει κάμερα, δεν βλέπει, προσέχτε τι κατάλαβα τώρα από τα λίγα που ξέρω, επειδή έχει κάμερα δεν βλέπει με λέιζερ όπως τα άλλα κινητά με αποστασιόμετρο της AGM ή εκείνο που μου αρέσει πολύ και δεν σας αρέσει εσάς, που έχει και αποστασιόμετρο και θερμική κάμερα. Θα θυμηθώ το όνομά του μετά. Αυτό δεν βλέπει με λέιζερ, οπότε μήπως επειδή είναι βράδυ κάτι κάνει με την απόσταση της κάμερας. Θα το ελέγξω και το πρωί. Σας το χρωστάω. Πάμε πάλι στη θερμική. Είναι από τις πιο ενδιαφέρουσες θερμικές που έχω δει. Φορτώνει. Ένα μείον είναι ότι δεν πιάνει όλη την οθόνη. Αν και ίσως να έχει και κάποια ρύθμιση γι' αυτό. Και ενόχληση είναι το calibrating, συνέχεια που βγαίνει. Αν βάλω στην εικόνα βάλω κάποια ένδειξη να μην χρησιμοποιεί τόσο συχνά την
διαβάθμιση συνέχεια. Βλέπετε είναι πολύ ενοχλητικό ότι κάνει calibrating. Προσπαθώ μαζί σας να βρω κάποια ρύθμιση, δεν μπορώ να τη βρω. Device upgrade, device information, fusion settings. Εδώ κάνει, υποτίθεται, διαβάθμιση, ρύθμιση. Είναι το ενοχλητικό ότι παίρνει δεδομένα συνέχεια, αλλάζουν καθώς κινούμε και κάνει συνέχεια ξαναβάθμιση. Δεν βλέπω πουθενά, βλέπω παλέτες με ωραία χρώματα. Θα ελέγξω την ακρίβεια, να ξέρετε ότι σαν κριτή της ακρίβειας έχω το AGM Guardian και το KT62 Pro. Έχω ένα αληθινό αισθητήρα θερμικό. Δεν μπορώ να βρω που να σκάνω ένα reset. Δεν μπορώ να βρω που αλλάζει εικόνα, αυτό που βάζεις μόνο IR ή και με ανάλυση δεν μπορώ να το βρω. Συνήθως είναι κάτω, εδώ. Εδώ βλέπετε πρόσθεσε την λεπτομέρεια της κάμερας που δεν είναι ωραίο. Εδώ φεύγει, έχει μόνο αυτό. Προτιμώ και το θερμικό, έχει πολύ ωραία εικόνα. Δεν ξέρω αν είναι ακριβής. Δεν ρυθμίζεται με το χέρι, δεν βλέπω ρύθμιση με το χέρι. Εδώ γίνεται η αναλλαγή πατώντας αυτό εδώ. Λαβαίνει μέρος η κάμερα και προσπαθεί να δώσει λεπτομέρειες, πράγμα δύσκολο στο ημίφος. Εδώ είναι εικόνα στην εικόνα. Αυτό κάνει Super IR που είμαστε στο Fusion Mode, δεν γίνεται. Το βγάζω τώρα. Θέλει δουλειά, παιδιά, πρέπει να μελετήσω και να σας πω. Εδώ αυτό εδώ το μεγάλο δεν ξέρω τι είναι. Να ψάξω να δω για φακό. Ναι, αυτό είναι εδώ, θες να γράφεις στην οθόνη. Δεν βλέπω κάτι σαν φακό που να το ανάβει. Εδώ είναι για να ανάβει το αποστασιόμετρο. Δεν βλέπω κάτι σε φακό. Φακός ανάβει το μικρό. Δεν ξέρω τι είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι στη μέση. Αποστασιόμετρα όλα είναι εδώ. Ό,τι αφορά την απόσταση. Ούτε βλέπω να έχει coming light κάπου. Night light. Συνήθως μπορεί να είναι εδώ κάτι. Φυσικά θα πρέπει να είναι ανοιχτή απόσταση για να μετρήσει. Δεν ξέρω τι κάνει αυτό εδώ. Δεν ξέρω, ειλικρινά. Είναι πολύ βολικό στο χέρι. Απαγοητεύτηκα βέβαια που δεν μετράει μακριά. Περίμενα να δω αποστάσεις 800-1000 μέτρα. Δεν έχω απέτηση να μετρήσει το βουνό. Μπορεί να είναι 3-4 χιλιόμετρα. Αλλά αυτά τα βουνά εδώ πρέπει να είναι οπωσδήποτε στην εμβέλειά του. Αλλά προσπαθώ να δω τι είναι αυτό εδώ. Δεν βλέπω κάτι σαν υπερφακό. Εκτός αν αυτό εδώ βοηθάει την θερμική κάμερα. Θα το ψάξω. Είναι ζωντανή η μετάδοση. Δεν είναι σειραφές. Έχουμε το καταπληκτικό. Λίγο μας απογοήτευσε βέβαια γιατί δεν δουλεύει μακριά το αποστασιόμετρο Fosibot F115 Ultra Thermal.
Σας αφήνω με μια εικόνα της θερμικής, να μην φύγετε απογοητευμένοι. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Είναι όμορφο κινητό. Αν φτιάξουν όλα όπως έγινε και με ένα άλλο κινητό που δεν δούλευε στην αρχή και μετά δούλεψε, θα κάνω, υπόσχομαι, δεύτερο βίντεο να σας το δείξω. Ήταν το ROG One X-Ever 7 Pro. Είχα πρόβλημα με το δίκτυο, φτιάχτηκε, το ίδιο θα κάνω και εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ.